Hashtag Burger στην Άνω Γλυφάδα. Ο πολυταξιδευμένος σεφ Ντάνιελ, μετά από χρόνια εμπειρία σε εξωτερικό Ντουμπάι, Γαλλία, Λονδίνο και σε πολλές άλλες χώρες, ήρθε τώρα στη Γλυφάδα για να φέρει τη μυστική συνταγή για το πιο νόστιμο ζουμερό μπέρκερ που έχεις φάει και μια μυστική secret sauce. Ρίξαμε μια ματιά στο μενού, ξεκινήσαμε με τα κοκτέιλάκια μας. Η Ήλμπα επέλεξε τζιν με ανανά και εγώ τζιν μοχίτο. Στην υγειά μας. Εδώ σας παρουσιάζω τη μυστική secret sauce, μαγιονέζα με τρούφα, κανονική μαγιονέζα και spicy barbecue. Η Ήλμπα ξεκινάει με τα μίνι μπριοσάκια, τα οποία υπάρχουν και σε kids μενού για τους μικρούς μας φίλους και διατίθονται για πάρτι και events. Συνεχίζω δοκιμάζοντας μία crispy κοτομπουκιά με barbecue spicy sauce, πατατούλες νόστιμες και τραγανές που τις βουτάμε σε μαγιονέζα τρούφας. Συνεχίζοντας με ένα crispy chicken burger, θέλω να πω ότι τα υλικά είναι φρεσκότατα καθημερινά από πρώτης ύλης ποιότητα. Αφράτο ζουμερό μπριοσάκι, cheese beef burger, το δοκιμάζει η Ήλμπα. Κάπου εδώ βλέπουμε ένα crispy fish φιλέτα από φρεσκότατο μπακαλιάρο φιλέτο, vegan falafel από σως με ταχίνι και πορτοκάλι, πολύ νόστιμα και αυτά. Και ας περάσουμε στις γλυκάρες μας. Ισπανικά τσούρος με νουτέλα και όρεο και βάφλα Βελγίου με μπουένο και όρεο. Και για κλείσιμο δεν μπορούσαμε να αντισταθούμε στη βραζιλιάνικη σπιτική λεμονάδα του hashtag Burger.